around with love. She got the love that she's dreaming of. Più che puoi, afferra questo istante, stringi più. Καλημέρα, είσαι μόνη. Χθες δεν σ' άκουσα καλά, αν χρειάζεσαι παρέα. Είμαι αλλού, στα αστέρια του ουρανού, στο φως του φεγγαριού, εκεί που δεν μπορεί. Βρε κάλωστη πάλι, μας θυμηθήκες με σκύπτο κεφάλι. Κλείνω τα μάτια, κάνω μια ευχή. Ζητώ στον Άι Βασίλη να σε εκεί. Μπροστά στο τζάκι περιμένω. Θα γυρίσω το χρόνο ξανά, στα πανιά να αλλάξω πολλά. Μη θυμώνεις, μη θυμώνεις. Φέτος τα Χριστούγεννα για μένα δεν θα είναι